Πριν αρχίσουμε, καταρχήν, να ευχαριστήσω τον Σεβασμιότατο για την αγάπη που έχει προς τον αγιορητικό μοναχισμό και για τις προσκλήσεις τις οποίες στέλνει κάθε χρόνο. Τον ευχαριστούμε και η Παναγία να τον στηρίζει και να του δίνει υγεία και υπομονή. Άκουσα αρκετές ομιλίες τώρα που ήμουν έξω για την Παναγία και μου έκανε εντύπωση ότι όλες ήτανε ύμνοι για την Παναγία, εγκόμια για την Παναγία. Μιλάγανε όλοι σαν για κάποιο πρόσωπο που όλοι το ξέρουμε και όλοι το αγαπάμε. Μου έκανε εντύπωση γιατί αγαπάμε τόσο πολύ την Παναγία μας και πώς την ξέρουμε τόσο πολύ. Αν κάποιος μπορεί να έρθει να διορθώσει τα μικρόφωνα. Είναι παράξενο το πώς γνωρίζουμε τόσο καλά την Παναγία μας. Τη στιγμή που τα Ευαγγέλια λένε λίγα για την Παναγία. Για την ακρίβεια, μόνο 2 από τους 4 Ευαγγελιστές μιλάνε για την Παναγία. Ο Ματθαίος και ο Λουκάς. Λένε για την γέννηση του Χριστού και αναφέρεται εκεί η Παναγία. Ο Ευαγγελιστής Μάρκος δεν την αναφέρει καθόλου. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης την αναφέρει μόνο 2 φορές. Στον γάμο της στην Κανά και να παραστέκεται στην Σταύρωση δίπλα στο θάνατο του παιδιού της, του Χριστού. Κάποιοι μας κατηγορούν εμάς τους Ορθοδόξους Χριστιανούς επειδή γιορτάζουμε πολλές γιορτές για την Παναγία, ενώ δεν αναφέρονται στα Ευαγγέλια τέτοιες λεπτομέρειες. Γιορτάζουμε τη γέννηση, γιορτάζουμε την κοίμησή της, ενώ δεν αναφέρεται ούτε το ένα ούτε το άλλο. Φυσικά καταλαβαίνουμε ότι όλοι αυτοί είναι άνθρωποι που βρίσκονται μακριά από την Εκκλησία και ζητάνε αφορμές, δικαιολογίες για να παραμείνουν μακριά και να ζουνε την ζωή που ζουνε. Γιατί όταν πλησιάσει κανείς την Εκκλησία πρέπει να αλλάξει πολλά. Και επειδή δεν θέλουμε να αλλάξουμε, προφασιζόμαστε προφάσεις αναμαρτίες. Ναι, δεν λένε τα Ευαγγέλια για την γέννηση και για την κοίμηση, αλλά από τη στιγμή που υπήρξε φιλοσοφία χρειάζεται ότι και γεννήθηκε και κοιμήθηκε. Λέμε στην 9η οδή, στον όρθρο σήμερα το πρωί του Ευαγγελισμού, ψάλαμε «Ως εμψύχο Θεού κυβωτό, ψαβέτο μηδαμός χειρ αμήτων». Κανείς να μην πλησιάσει να την αγγίξει από όσους δεν έχουν καμιά σχέση με την Εκκλησία και την Παναγία. Της πίστεώς μας δεν τα γνωρίζουμε μονάχα μαθαίνοντάς τα, ακούγοντάς τα, διαβάζοντάς τα, αλλά ζώντας τα. Αν δεν τα ζήσουμε, δεν μπορούμε να τα γνωρίσουμε. Ο Χριστός, για παράδειγμα, δεν έφερε αποδείξεις και δεν μίλησε με επιχειρήματα για την θεότητά Του. Δεν κάθισε να εξηγήσει γιατί είναι σωστά αυτά που λέει. Έζησε και από τη ζωή Του επίστηκαν ότι ήταν
όπως τα λέει. Δεν έκανε τα θαύματα σαν επιχειρήματα για να αποστομώσει εκείνους που λέγανε ότι δεν ήταν Θεός. Δεν έκανε τα θαύματα από επίδειξη δυνάμεως για να πει ορίστε, βλέπετε τι κάνω, λοιπόν προσκυνήστε με, είμαι Θεός. Όχι. Τα έκανε γιατί, όπως λέει το Ευαγγέλιο, από αγάπη για τον άνθρωπο εσπλαχνίστη περί αυτόν. Λυπήθηκε και πόνεσε τον πόνο των ανθρώπων. Είδε κάποιους γονείς που κλαίγανε γιατί πέθανε η κόρη τους και την ανέστησε για να πάψουν να πονάνε και να κλαίνε. Την χήρα που έχασε το γιο της, τον ανέστησε για να απαλύνει τον πόνο της, γιατί την λυπήθηκε. Ακόμα και αυτούς που διασκέδαζαν στο γάμο. Σώθηκε το κρασί. Έκανε το νερό κρασί για να συνεχίσουν να χαίρονται οι άνθρωποι. Γι' αυτό έκανε τα θαύματα ο Χριστός. Απέφυγε να κάνει θαύματα για να αποδείξει τη θεότητά Του. Για όποιον δεν πιστεύει, ο Κύριος είπε μόνο μια φράση. Έρχου και είδε. Έλα και θα δεις. Και από αυτά που θα δεις θα τον αγαπήσεις. Και όταν αγαπάμε κάποιον, η αγάπη μας αποκαλύπτει και βλέπουμε την ομορφιά του εσωτερικού του κόσμου και χαρίσματα που οι άλλοι που δεν τον αγαπάνε δεν τα βλέπουν. Ακριβώς επειδή ο Θεός αγάπησε την Παναγία και την διάλεξε κατοικητήριό Του, την αγαπάμε κι εμείς. Αγαπάμε και αρχίζουμε και γνωρίζουμε καλύτερα και καταλαβαίνουμε τον άλλον. Δεν καταλαβαίνουμε μόνο με το νου. Δεν γνωρίζουμε μόνο με το νου, γνωρίζουμε και με την καρδιά μας. Και όταν αγαπάμε φωτίζεται ο νους και κάνει σκέψεις απλές και καθαρές. Λένε για παράδειγμα, μα μπορεί μια γυναίκα να μείνει έγκυος παρθένα και να γεννήσει και να παραμείνει παρθένα και να μείνει αϊπάρθενος. Και έχουμε τον Άγιο Κοσμά τον Αιτωλό, ο οποίος όπως απλά έζησε, απλά και μίλησε και λέει κάποια απλά πράγματα. Τα φυσικά λέει, τα υλικά μπορούν να κάνουν κάτι τέτοιο. Βλέπουμε το φως και περνάει μέσα από το γυαλί χωρίς να το σπάει. Και όταν το διάβασα αυτό θυμήθηκα πως όταν ήμασταν μικροί οι φακοί που ανάβαμε για να βλέπουμε τη νύχτα είχαν πολύ χοντρό γυαλί μπροστά, το οποίο όταν χάλαγε ο φακός το παίρναμε και κουνώντας το μπρος πίσω εστιάζαμε πάνω σε ξερόχορτα ή σε ένα χαρτί το φως του ήλιου και άναβε φωτιά. Λοιπόν, τα άψυχα μπορούν να κάνουν κάτι τέτοιο. Το μπορεί η φύση, το δημιούργημα, και δεν μπορεί ο δημιουργός, διαπερνώντας την ύλη, να ανάψει την φωτιά μιας νέας ζωής. Κάνουμε τις ερωτήσεις ανάποδα. Λέμε, μπορεί άνθρωπος να κάνει κάτι τέτοιο? Όχι. Αν ρωτήσουμε όμως, μπορεί ο Θεός να κάνει κάτι τέτοιο? Βεβαίως και μπορεί. Θεός είναι, γιατί δεν μπορεί. Το ότι δεν μπορούν να κάνουν κάτι άνθρωποι δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να το κάνει ο Θεός. Λέει ο άγγελος στην Παναγία, θα μείνεις έγκυος και τα 6 ιών θα γεννήσεις ιών. Λέει η Παναγία, πώς έστε μη τούτο, πώς είναι δυνατόν? Επί άνδρα γινώσκω, αφού δεν έχω σχέση με άντρα. Και ο άγγελος της λέει, πνεύμα Άγιον επελεύσετε επί σε. Κοιτάξτε, λέει ο Άγιος Μάξιμος, ότι ούτε οι άγγελοι δεν ξέρανε πώς μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο.
το ότι θα ερχότανε ο Κύριος για τη σωτηρία των ανθρώπων και θα γινόταν η ενανθρώπιση, το ξέρανε. Αλλά το πώς, όχι. Έλαθεν αυτούς η ακατάληπτος του Κυρίου σύλληψης και ο τρόπος. Γι' αυτό ακριβώς και ο Αρχάγγελος Γαβρίλ, όταν ερωτήθηκε από την Παναγία με ποιο τρόπο θα γίνει, δεν ήξερε τι να της απαντήσει και τι της είπε. Την παρέπεμψε στο Άγιο Πνεύμα. Πώς έστε μη τούτο επί άνδρα ο γινώσκο, πνεύμα Άγιον επιλεύσετε επί σε. Και θα σου εξηγήσει το πνεύμα το Άγιο το οποίο θα έρθει. Λοιπόν, το Άγιο Πνεύμα είναι εκείνο που μας οδηγεί εις πάσαν την αλήθεια. Λέει ο Κύριος, όταν μετά την Ανάστασή Του χαρήκανε που τον είδανε και τους είπε ότι θα ξαναφύγει, άρχισαν να λυπώνται. Μη λυπόσαστε, τους λέει. Σας συμφέρει να φύγω. Γιατί πέμψω ημίν παράκλητον άλλον. Θα σας στείλω κάποιον άλλον που θα σας παρηγορήσει και ο οποίος λέει διδάξει μην πάσαν την αλήθεια. Θα σας διδάξει όλη την αλήθεια. Ακριβώς με αυτήν την χάρη του Αγίου Πνεύματος γνωρίζουμε όλη την Παναγία, το οποίο ο Άγιο Πνεύμα μας διδάσκει πράγματα που δεν είχαν γραφτεί στα Ευαγγέλια ή δεν καταγράφτηκαν στα Ευαγγέλια, γιατί γίνανε τόσα πολλά που λέει ο Ευαγγελιστής, εάν έπρεπε να γράψουμε όλα όσα έκανε ο Χριστός, δεν θα χωράγανε, δεν θα φτάνανε ούτε τα βιβλία όλου του κόσμου. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έγιναν πράγματα που δεν γράφονται στα Ευαγγέλια. Αυξάνει λοιπόν το Πνεύμα το Άγιο τη γνώση μας για την Παναγία. Και εμείς, επειδή γνωρίζουμε την Παναγία, την αγαπάμε. Γιατί ζούμε με την Παναγία. Είναι παράξενο το πόσο μακριά από την γνώση βρίσκονται αυτοί που δεν ζουν. Λέει ο Κανάρης, πριν μπούμε στα πυρπολικά για να κάψουνε τον τουρκικό στόλο, 5 μικρές βαρκούλες, ψάλαμε στην παραλία την παράκληση της Παναγίας. Πώς την ψάλανε? Είχανε φώτα, φακούς, βλέπανε? Όχι βέβαια, δεν τολμούσαν να ανάψουνε φωτιές. Είχαν τα βιβλία της Εκκλησίας να τη διαβάσουν την παράκληση? Όχι βέβαια, την ξέρανε απόξω. Ξέραν την παράκληση απόξω. Όταν αγαπάς κάποιον, θέλεις και να του μιλάς και να του τραγουδάς. Και έτσι, όταν έχεις επαφή με κάποιον τέτοια, τον εγνωρίζεις. Και γνωρίζεις την Παναγία. Και ποια είναι η Παναγία? Όταν ήμουν νεαρός φοιτητής, κάτω στην Αθήνα μου λέει ένας φίλος μου, πάμε να κοιμηθούμε απόψε στην Πάρνηθα, ένα πανύψηλο βουνό με έλατα. Είναι η αδερφή μου εκεί, με την οικογένειά της και μπορούμε να μείνουμε. Πάμε, λέω. Πήγαμε, πραγματικά ήταν μια υπέροχη μέρα. Βράδιασε ένα υπέροχο καταπράσινο τοπίο μέσα στα έλατα, η σκηνή της αδερφής του, η Αθήνα κάτω φαινότανε, μέσα στην ησυχία βάζει η αδερφή του τις φωνές. «Πού είσαστε βρε?» φώναζε τα παιδιά της. Έχει παίξει 5-6 παιδιά, πόσα είχε. Ρίχνει μια σφαλιάρα στο ένα, βάζει τις φωνές στο άλλο, μαζευτήκανε. Λέω, τι θα κάνει τούτη τώρα? Μαζευτήκανε όλα, καθίσανε στη σειρά, φωνάζει και τον άντρα της, βάζοντάς του και εκείνου τις φωνές, βγαίνει και αυτός, καλά καλέ μη φωνάζεις, κάθεται και αυτός στη σειρά με τα παιδιά. Εγώ κοίταζα. Παίρνει ένα κομμάτι κεραμίδι εκείνη, βάζει από ένα καρβουνάκι, το ανάβει, ρίχνει ένα κομμάτι θυμίαμα και αρχίζει να ψέλνει
την παράκληση της Παναγίας. Μαζί με τα παιδιά. Όλα. Και εκείνη και ο άντρας της. Εγώ είχα μείνει με ανοιχτό το στόμα. Ένα ποίημα που γράφτηκε πριν τόσους αιώνες. Πώς έφτασε μέχρι σήμερα. Ένα ποίημα της Παναγίας, ένα τραγούδι για την Παναγία. Δεν μας τα διδάξανε αυτά, ούτε στο δημοτικό, ούτε στο γυμνάσιο, ούτε στο λύκειο, ούτε πουθενά. Από στόμα σε στόμα, από στόμα σε στόμα. Μια παράδοση αιώνων. Κρατήθηκε μέχρι σήμερα και είμαι σίγουρος ότι δεν θα σταματήσει ποτέ. Αυτό το καρβουνάκι που άναψε αυτή η γυναίκα μπορεί εκείνη να κοιμηθεί, αλλά αυτό φτάνει μέχρι σήμερα εδώ και θα φτάσει, αναμένω, ως τη συντέλεια του κόσμου. Μην απομακρυνόσαστε από την παράδοση της Εκκλησίας και της πατρίδας μας. Εκείνοι που χτυπάνε την Εκκλησία ξέρουν ότι χτυπάνε την καρδιά του ελληνισμού, της Ελλάδος, του κάθε Έλληνα. Ένας στιχουργός που γράφει στίχους για τραγούδια, πολύ γνωστός, ήμασταν, λέει, ένα βραδάκι, απογευματάκι, σε ένα κέντρο και διασκεδάζαμε και ανέφερε τα ονόματα ποιον και βλέπουμε, λέει, να ανοίγει η πόρτα ξαφνικά και να μπαίνει μέσα ο Μάνος Χατζηδάκης φωνάζοντας «Γρήγορα έξω! Γρήγορα έξω!» Πεταχτήκαμε όλοι απάνω και από τα άλλα τραπέζια σηκώθηκαν όλοι τρομαγμένοι. Τι έγινε, κάτι έγινε. Έξω γρήγορα. Μας βγάζει, λέει, όλους έξω. Βγήκε όλο το κέντρο έξω. Στο πεζοδρόμιο στη σειρά και τον βλέπουμε, λέει, να μας δίνει από ένα κερί. Θα περάσει ο επιτάφιος, λέει. Και εσείς καθόσαστε μέσα. Και είχαν μείνει όλοι άναυδοι, κρατώντας ένα κεράκι αναμένο. Γιατί ήξερε ο Χατζηδάκης, όπως και ο κάθε μεγάλος σε αυτόν τον τόπο, από αυτή την απλή γυναίκα που ήταν τόσο μεγάλη ώστε να ξέρει ένα τραγούδι αιώνων μέχρι σήμερα, μέχρι αυτόν τον πραγματικά μεγάλο, ότι αυτή η ύμνη είναι η καρδιά μας. Το «Η ζωή εν τάφο», «Εγενέ πάσε», το «Άξιον εστί» που ψάλλουμε την Μεγάλη Εβδομάδα, είναι τραγούδια από θεατρικό έργο του Βυζαντίου. Το έργο το έχουν ξεχάσει. Τα τραγούδια έχουν φτάσει μέχρι σήμερα. Για πέστε μου κανέναν άλλον λαό που να τραγουδάει τόσους αιώνες τα ίδια τραγούδια. Έτσι, ζώντας δίπλα στην Παναγία μας, γνωρίζουμε την Παναγία μας και μαθαίνουμε για εκείνη πράγματα που μπορεί να μην τα λένε τα Ευαγγέλια. Δεν μαθαίνεις για κάποιον μόνο διαβάζοντας το βιογραφικό του. Μαθαίνεις και ζώντας μαζί του. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Γνώρισα έναν πατέρα. Μια μέρα, λέει, είχε περάσει λίγο το μεσημέρι, καθόμουν στο κελί μου, ήλιος έξω, λαμπερός, το χορτάρι καταπράσινο, τα δέντρα καταπράσινα και μπροστά μου εμφανίζεται η Παναγία κρατώντας τον Χριστό. Το κοιτάζω, δηλαδή λέω, είχες πέσει σε έκσταση. Τι έκσταση, μου λέει. Μέρα μεσημέρι ήτανε και τα μυαλά μου και τα μάτια μου ορθά ανοιχτά. Εμφανίστηκε μπροστά μου, δηλαδή λέω ήταν οπτασία σαν φάντασμα. Τι φάντασμα? Εμφανίστηκε ανάμεσα στο τραπέζι και στη σόμπα και δεν έβλεπα από πίσω τη σόμπα γιατί την έκρυβε η Παναγία. Τόσο απτό και φανερό. Και μου είπε ότι του είπε απίστευτα πράγματα. Μου είπε πράγματα για τα οποία ούτε καν είχα σκεφτεί να απορρίσω. Μου φανέρωσε αλήθειες για τις οποίες δεν είχα διανοηθεί να αναρωτηθώ. Αλλά το πιο σημαντικό, μου λέει, για μένα είναι το ότι βλέποντας αυτή τη γυναίκα όρθια μπροστά μου μετά από 2.000 χρόνια κατάλαβα ότι ο θάνατος δεν υπάρχει. Εσείς
μπορείτε να πείτε ωραίες ιστορίες, μας λέει ο καλόγερος. Εγώ μπορώ να πω, και πού ξέρω αν ήταν ακριβώς έτσι, εκείνος που το έζησε μπορεί να το αμφισβητήσει. Έτσι μαθαίνουμε την πίστη μας, ζώντας τη. Αυτά που ακούμε και διαβάζουμε είναι απλώς για να ξεκινήσουμε, να αρχίσουμε να ζούμε. Και με όποιον τρόπο ζούμε, τέτοιες γνώσεις και θα αποκτούμε. Εάν ζεις με λάθος τρόπο, θα αποκτήσεις και γνώσεις λάθος. Όποια είναι η ζωή σου, τέτοια θα είναι και η φιλοσοφία σου. Δεν θα γεννηθεί η ζωή σου από τη φιλοσοφία σου, η φιλοσοφία σου θα γεννηθεί από τη ζωή σου. Όπως ζεις, έτσι και θα σκέπτεσαι και θα φιλοσοφείς. Λέει ο Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος, 3 πράγματα ξέφυγαν την προσοχή του διαβόλου. Η παρθενία της Παναγίας, η σύλληψη του Κυρίου και η σταύρωση του Χριστού. Και στα 3 αυτά ο διάβολος έπεσε σε παγίδα. Ας μην του δίνουμε και μεγαλύτερη αξία από ό,τι έχει. Αγνοούμε χοντρά πράγματα για το διάβολο. Κάποια άλλη φορά θα κάνουμε μια ομιλία για αυτό το θέμα. Δεν είναι πανταχού παρόν ο διάβολος. Ένας διάβολος που είναι εδώ δεν είναι και έξω. Ένας που βρίσκεται σε ένα σημείο δεν είναι και σε άλλο σημείο. Είναι τοπικά περιορισμένοι. Αλλά επειδή είναι πνεύματα και κινούνται με ταχύτητα αστραπής, μπορούν και ανταλλάσσουν πληροφορίες με ταχύτητα. Ήξερε ο διάβολος ότι θα γεννηθεί ο Χριστός από κάποια παρθένα. Γι' αυτό ακριβώς επιτηρούσε, λέει, όλες τις παρθένες. Και γι' αυτό ο Χριστός, ο Θεός, έβαλε τον Ιωσήφ να παντρευτεί την Παναγία. Και για να την προστατέψει από τους Εβραίους, εάν μια νέα κοπέλα έμενε έγκυος χωρίς να είναι παντρεμένη, την σκοτώνανε με πέτρες, αλλά και για να κοροϊδέψει το διάβολο. Γιατί εφόσον η Παναγία παντρεύτηκε τον Ιωσήφ, εμνηστεύτηκε τον Ιωσήφ, ο διάβολος δεν της έδινε καμιά προσοχή πια και παρακολουθούσε τις παντρεμένες. Και με τον Χριστό είχε την ίδια απορία. Όχι την ίδια, είχε την απορία. Ποιος είναι? Εάν ήξερε ποιος ήταν ο Χριστός, δεν θα οδηγούσε ποτέ τους ανθρώπους να τον εσταυρώσουν. Έχουμε δώσει πολλή αξία στο διάβολο που δεν την έχει και νομίζουμε ότι έχει προτερήματα που δεν τα έχει. Έβλεπε από τη μια μεριά τον Χριστό να κάνει θαύμα και έλεγε τι κοινό έχουμε εμείς, εγώ και εσύ Υιέ του Θεού, τον ονόμαζε Υιό του Θεού. Και πάνω που τον ονόμαζε Υιό του Θεού, τον έβλεπε να κλαίει και απορούσε. Τι Θεός είναι αυτός που κλαίει? Τον έβλεπε να ανασταίνει ένα νεκρό, να δίνει φως σε ένα τυφλό και λέει μήπως είναι Θεός, και μετά τον έβλεπε να πεινάει. Ποιος έχει ξαναδεί Θεό να πεινάει? Γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος ότι «Ή έγνωσαν ουκ αν τον Κύριο της δόξης εσταύρωσαν». Είναι πράγματα στα οποία το μυαλό μας σταματάει, αλλά όχι η γνώση. Σε αυτή την ολοκληρωτική ένωση της με τον Χριστό, ένα μέρος ολοκλήρου του κόσμου θεώθηκε. Γι' αυτό η Παναγία έγινε αυτό που λέμε αυγή μυστικής ημέρας. Είναι η αυγή που έφερε τον ήλιο της δικαιοσύνης. Είναι τόσο απλά που ακριβώς επειδή έχουμε πάψει να είμαστε απλοί, δεν μπορούμε να τα συνειδητοποιήσουμε.
Λέει ο Άγιος Γρηγόριος Θεσσαλονίκης, «Οκούν αυτή μόνη», λοιπόν, αυτή μόνη, η Θεοτόκος δηλαδή, «μεθόρεον εστί κτίστης και ακτίστου φύσεως». Είναι το όριο ανάμεσα στην κτιστή και στην άκτιστο φύση. Και κανένα δώρο δεν έγινε στους ανθρώπους, ούτε στους αγγέλους, παρά μόνο μέσα από την Παναγία. Γιατί χάρη στην Παναγία γνώρισαν και οι άγγελοι Θεό σε σαρκωμένο, τον Χριστό. Πώς έγινε αυτό? Γιατί μια γυναίκα είπε «Η δούλη Κυρίου, γέννητό μη κατά το ρήμα σου». Αν δεν το είχε πει, ακόμα θα περιμέναμε τον Χριστό. Εάν δεν το είχε πει, δεν θα ήταν ο κόσμος σήμερα αυτό που είναι. Μας δείχνει το δρόμο προς την σωτηρία και την θέωση. Και αυτός ο δρόμος δεν είναι άλλος από την συνεργασία με το Θεό. Θα συνεργαστούμε με το Θεό για να σωθούμε. Ο Θεός δεν μας σώζει με το ζόρι. Εάν εμείς δεν θέλουμε, ο Θεός δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Όστις θέλει, λέει ο Κύριος. Θα πάρει τον σταυρό του και θα με ακολουθήσει. Και τα υπόλοιπα τα αφήνουμε σε εκείνον. Λέει ο Άγιος Αυγουστίνος, εκείνος που σε έπλασε χωρίς να σε ρωτήσει, δεν μπορεί να σε σώσει χωρίς να σε ρωτήσει. Αυτό είναι το μεγάλο μάθημα που παίρνουμε από την Παναγία. Η συνεργασία για τη σωτηρία μας. Εάν εμείς δεν πούμε το ναι, δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο Θεός. Όσο και αν το θέλει. Δεν ασκεί βία στον άνθρωπο ο Θεός. Σέβεται την ελευθερία μας. Όσο είμαστε ελεύθεροι, είμαστε άνθρωποι. Γι' αυτό και προτιμάμε να σκοτωθούμε παρά να σκλαβωθούμε. Και σε ορατούς διαβόλους και κατακτητές και στους αοράτους. Πώς κατάφερε η Παναγία να συνεργαστεί με το Θεό? Γιατί? Για να βρει ο Θεός την Παναγία κατάλληλη, σημαίνει ότι εκείνη τηρούσε τις εντολές της Γραφής. Ήταν ευλαβέστατη. Πήγαινε στο ναό. Λέει ο Κύριος, όποιος με αγαπά θα τηρήσει τις εντολές μου. Μόνο έτσι θα δείξουμε την αγάπη μας στον Χριστό. Και η Εκκλησία με το στόμα ενός Αγίου λέει ότι εν τες εντολές εγκέκρυπτε ο Χριστός. Μέσα στις εντολές είναι κρυμμένος ο Χριστός. Δεν μπορούμε διαφορετικά να σωθούμε. Θα δείξουμε στην πράξη τη θέλησή μας με τον κόπο που θα καταβάλουμε για τη σωτηρία μας. Λένε οι προτεστάντες, ο Θεός μας έσωσε. Ο Θεός εργάστηκε για τη σωτηρία μας. Και οι Άγγλοι προσθέτουν με μια ωραία παροιμία. Ναι, ο Θεός εργάζεται για τη σωτηρία του ανθρώπου, αλλά ο άνθρωπος υδρώνει για τη σωτηρία του. Τι λέει ο Άσωτος? Αναστάς, πορεύσομαι προς τον Πατέρα. Όταν κατάλαβε ελθόνει σε Αυτόν, σε τι χάλια βρισκότανε, θα σηκωθώ, θα πάω στον Πατέρα και θα πέσω στα πόδια του, θα γονατίσω μπροστά του και θα του πω, ήμαρτον στον ουρανό και ενώπιόν σου. Δέξε με πάλι, δέξου με πάλι και έθε με σαν ένα των μυστίων σου και ας με έχεις σαν έναν από τους δούλους σου, σαν έναν υπηρέτη σου. Και παίρνει το δρόμο της επιστροφής. Αυτός ο δρόμος της επιστροφής είναι η Μεγάλη Σαρακοστή. Για μας τους χριστιανούς όλη η ζωή
Είναι μια μεγάλη Σαρακοστή και πηγαίνουμε προς το Πάσχα. Και τι συνέβη τότε? Λέει το Ευαγγέλιο, δεν περίμενε ο Θεός να τον φτάσει ο άνθρωπος. Έτη αυτού μακράν απέχοντος, ενώ αυτός ήταν ακόμα μακριά, τον είδε ο πατέρας και έτρεξε και τον έπειρε στην αγκαλιά του και τον φίλησε. Πριν φτάσουμε εμείς στο Θεό, θα μας φτάσει Εκείνος. Αρκεί να πούμε εμείς αυτό που είπε η Παναγία, το να είναι ευλογημένο, να το δείξουμε στην πράξη. Και τι βλέπουμε ωραίο? Πέφτει ο άσωτος στα γόνατα και λέει αμάρτησα στον ουρανό και ενώπιόν σου, δέξε με πάλι, και τον πιάνει ο πατέρας, τον σηκώνει και φωνάζει, φέρτε να σφάξουμε το μοσχάρι. Δεν τον άφησε να πει και έχε σαν έναν από τους δούλους σου. Δεν θέλει δούλους ο Θεός. Δεν θέλει ανθρώπους να τον εφοβόνται ο Θεός. Ιούς θέλει, παιδιά θέλει, γιους θέλει που να τον αγαπάνε. Δεν τον άφησε να πει να με έχεις σαν έναν υπηρέτη σου. Τον σταμάτησε. Λέει, πολλές φορές προσευχόμαστε, αγωνιζόμαστε να καταφέρουμε για κάτι και δεν το καταφέρνουμε. Και λέμε γιατί, τι φταίει? Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος είχε σπουδάσει νομική. Δικηγόρος, το μυαλό του ξηράφι. Και ερμηνεύει το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Λένε στον Χριστό, πέθανε ο φίλος ο Λάζαρος. Ρωτάει ο Χριστός, πού τον εθάψατε? Σταματάει ο Άγιος Ιωάννης. Γιατί ρωτάει που τον εθάψανε? Αυτός που είναι παντογνώστης δεν ήξερε που τον εθάψανε. Γιατί ρωτάει? Και πραγματικά σταματάω κι εγώ και για πρώτη φορά αναρωτιέμαι, πράγματι γιατί ρωτάει? Είναι παντογνώστης. Του είναι μετρημένες και οι τρίχες του κεφαλιού μας και οι σταγόνες της βροχής και οι άμμος της θαλάσσης. Ξέρει τα πάντα. Γιατί ρωτάει? Για να δείτε ότι διαβάζουμε σαν κοιμισμένοι, ζούμε σαν κοιμισμένοι. Διαβάζουμε και το μυαλό πετάει. Μας μιλάει ο άλλος και το μυαλό ταξιδεύει. Κοιτάμε και το μυαλό φευγάτο. Έχουμε γίνει ζόμπι. Σαν να ζούμε τη ζωή κάποιου άλλου. Θα έρθει η ώρα να πεθάνουμε και δεν θα έχουμε καταλάβει γιατί ζήσαμε. Το πρώτο βήμα για να γνωρίσουμε το Θεό και να αποκτήσουμε τη γνώση είναι το ελθόν εις εαυτόν του ασώτου Υιού. Να έρθει το μυαλό μας στη θέση του. Πού θάψατε τον Λάζαρο? Του λένε οι μαθητές, εκεί. Λέει ο Χριστός, σηκώστε την πέτρα. Ξανασταματάει ο Άγιος Ιωάννης. Γιατί σηκώστε την πέτρα? Αυτός που με ένα λόγο του θα σήκωνε τον Λάζαρο από τον Άδη, δεν μπορούσε με ένα λόγο του να σηκώσει και την πέτρα. Πολλά τέτοια ωραία για να καταλήξει στο ότι έπρεπε να κάνουν πρώτα οι άνθρωποι αυτό που μπορούσαν εκείνοι για να κάνει μετά ο Θεός αυτό που αναλογούσε σε εκείνον και δεν το μπορούσαν οι άνθρωποι, την Ανάσταση του νεκρού. Όταν λοιπόν παρακαλάμε να γίνει κάτι και δεν γίνεται, να ξέρουμε ότι υπάρχει κάτι ακόμα να κάνουμε που δεν το έχουμε κάνει. Όταν μπορούμε να κάνουμε κάτι και δεν το κάνουμε, δεν θα κάνει και ο Θεός το θαύμα Του. Ο Θεός θα κάνει αυτά που δεν μπορούμε. Όχι να μπορώ να κάνω κάτι και να απαιτώ από το Θεό και να λέω «Μα γιατί δεν με ακούει?» Χωρίς να αναρωτιόμαστε μήπως είμαστε εμείς κουφοί και δεν ακούμε αυτά που μας λέει ο Θεός. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε, χωρίς καμιά στεναχώρια, χωρίς άγχος. Και όταν φτάσουμε στο αμήν, τα έχουμε κάνει όλα και πούμε δεν αντέχω πια, τότε θα μπει ο Θεός να κάνει το θαύμα Του. Γιατί κανένας πατέρας δεν αφήνει τα παιδιά του. Θα μας αναγνωρίσει σαν παιδιά Του. Πώς θα μας αναγνωρίσει σαν παιδιά Του? Αν ζήσουμε όπως η Παναγία, διαβάζοντας τις Γραφές,
με τον εκκλησιασμό, στο ναό. Έχουμε τώρα χαιρετισμούς. Το 15 Αύγουστο θα είναι οι παρακλήσεις. Την Κυριακή το πρωί μπορεί να πει κανείς, προφάσεις εν αμαρτίες βέβαια, είμαι κουρασμένος, δεν μπορώ να πάω στην εκκλησία. Το βράδυ στις 5 η ώρα, στις 6 η ώρα, στις 7 η ώρα, στις 8 η ώρα, τι δουλειά έχεις και δεν μπορείς να πας στην εκκλησία. Δεν θα απομακρυνόμαστε από το πετραχύλι του παπά. Δεν θα απομακρυνόμαστε από τα μυστήρια της Εκκλησίας. Ο τρόγων μου τη σάρκα και πίνων μου το αίμα, λέει, μη μένει καγώ εν αυτό. Γινόμαστε κομμάτια από το σώμα του Χριστού. Είμαστε μέλη του σώματος του Χριστού. Γι' αυτό μας αγαπάει η Παναγία τόσο πολύ. Γιατί κοιτάζοντας κάτω στη γη, βλέπει κομμάτια από το σώμα του παιδιού της. Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, εάν εμείς ξεχνάμε πως είμαστε παιδιά του Θεού, ευτυχώς εκείνος δεν ξεχνάει ποτέ ότι είναι πατέρας μας και δεν μας αφήνει. Εάν εμείς ξεχνάμε πως η Παναγία είναι μητέρα μας, ευτυχώς, εκείνη δεν ξεχνάει ποτέ πως είμαστε παιδιά της. Αρκεί να μοιάζουμε στον γιο της, τον Χριστό. Του μοιάζουμε, θα σωθούμε. Δεν του μοιάζουμε, θα χαθούμε. Ποιοι κληρονομούνε τη βασιλεία? Οι διάδοχοι. Ποιοι κληρονομούνε την περιουσία του πατέρα? Τα παιδιά. Τα παιδιά όμως μοιάζουν με τον πατέρα. Εάν δεν μοιάζουμε του Χριστού, δεν θα κληρονομήσουμε τίποτα από όσα έχει ο Χριστός. Και ας πιστεύουμε στο Χριστό. Έτσι θα πάνε πολλοί χριστιανοί χαμένοι. Και θα σωθούν πολλοί που τους νομίζουμε ότι δεν είναι χριστιανοί. Γιατί δεν τηρούν κάποιους κανόνες και κάποιους τύπους που εμείς τους τηρούμε. Και δεν μπορούμε να καταλάβουμε ότι εάν δεν μοιάσουμε του Χριστού, δεν θα κληρονομήσουμε την βασιλεία Του. Λέει ένας ιεροκήρυκας ένα ανέκδοτο. Ήτανε δύο οικογένειες δίπλα-δίπλα. Η μια ήτανε μαύρη, η άλλη ήτανε λευκή. Μια μέρα η λευκή οικογένεια γέννησε ένα μαυράκι. Η λευκή μητέρα γέννησε ένα μαυράκι. Όλοι ξέρουμε ότι ο πατέρας ήταν ο γείτονας, ο μαύρος. Το μαυράκι μπορεί να πιστεύει ότι ο πατέρας του είναι ο λευκός. Είναι. Όλοι ξέρουμε ποιος είναι ο πατέρας του. Εμείς μπορεί να πιστεύουμε ότι ο Θεός είναι πατέρας μας. Είμαστε παιδιά Του. Του μοιάζουμε ή μοιάζουμε του μαύρου? Πού θα μας αναγνωρίσει όταν θα έρθει η ώρα και θα πει εσείς μαζί μου? Με τη ζωή μας θα σωθούμε. Η πίστη μας δεν είναι θεολογίες και φιλοσοφίες. Δεν ήρθε ο Χριστός να φέρει μια καινούρια θρησκεία. Είχε οι θρησκείες και τις περισσεύανε, να κάνει και εξαγωγή και σε άλλους πλανήτες. Ήρθε να φέρει μια καινούρια ζωή. Εάν ζήσουμε όπως είπε ο Χριστός, θα σωθούμε. Εάν δεν ζήσουμε, δεν θα σωθούμε, και ας πιστεύουμε και ας γνωρίζουμε τα πάντα. Όλες οι γνώσεις μας πρέπει να μεταφραστούν σε ζωή, να μετασχηματιστούν σε ζωή. Κοιμήθηκε ένας πατέρας. Ναυτικός ήτανε, αγράμματος ήτανε, είχε πάθος με τη μόρφωση, με τη γνώση. Όταν πιάναμε λιμάνι, λέει, όλοι τρέχανε σε πορνεία. Εγώ έτρεχα να δω βιβλία, πινακοθήκες και μουσεία. Την ώρα που τον τυλίγανε με το ράσο, κοίταζα την τεράστια βιβλιοθήκη που είχε καταφέρει να μαζέψει. Και λέω, από όλα αυτά τώρα που διάβασε, αυτή τη στιγμή, από εδώ και πέρα, τι τον ωφελεί?
Και θυμήθηκα αυτό που λέει η Εκκλησία μας με το στόμα του Αγίου Ιωάννη του Δαμασκηνού. Πάντα ματαιώτης τα ανθρώπινα όσα ούχ υπάρχει μετά θάνατο. Η ζωή μας αρχίζει, αλλά δεν τελειώνει. Μας το δείχνει η Παναγία. Δεν έζησε μόνο τότε η Παναγία. Ζει και τώρα και θα ζει για πάντα, όπως και ο κάθε χριστιανός. Στην κατοχή, όταν οι εχθροί είχαν γεμίσει την Ελλάδα, συνέβη κάτι τρομερό. Γι' αυτό τιμούμε την Παναγία. Σκεφτείτε, εάν πρέπει να τιμάμε το Σταυρό, πάνω στον οποίο στάθηκε ο Χριστός για λίγες ώρες, δεν θα τιμούμε εκείνην που τον εκουβάλισε μέσα της τόσο καιρό, που του έδωσε τη σάρκα της και το αίμα της. Τιμάμε τον Σταυρό που ακούμπησε ο Χριστός απάνω του. Δεν θα τιμάμε την Παναγία που τον τύλιξε μέσα της για να μας τον προσφέρει και να τον έχουμε σήμερα. Ήτανε το 43. Οι Ιταλοί είχαν αρχίσει να συνθηκολογούν. Εδώ στην Βιωτία είναι ένα χωριό, Ορχομενός, και ζητάνε από το χωριό, οι χωρικοί να τους παραδώσουν την φρουρά, τα όπλα τους διαφορετικά θα αντιμετωπίσουν επίθεση από τους αντάρτες. Οι Ιταλοί αρνούνται και ενημερώνουν τους Γερμανούς. Αυτό και αυτό μας κάνουν οι Έλληνες. Και οι Γερμανοί συλλαμβάνουν 600 Έλληνες ομήρους και αποφασίζουν να κάψουν τον Ορχομενό. Ένα τμήμα μένει στη Λιβαδιά και το άλλο με 3 άρματα ξεκινάει για το χωριό. Λίγο πιο έξω από το χωριό είναι μια εκκλησία πανάρχια χτισμένη το 874. Είναι αφιερωμένο στην κοίμηση της Παναγίας. Ένα μοναστήρι της Σκρυπούς. Και λέει η περιγραφή, μεσάνυχτα, η φάλαγγα έχει προσπεράσει 550 μέτρα το ναό, όταν ξαφνικά το πρώτο άρμα ακινητοποιείται στη μέση του δρόμου. Μπροστά είναι μια γυναίκα. Σηκώνει το χέρι της και τους απαγορεύει να συνεχίσουν. Το άρμα μένει κολλημένο. Το δεύτερο άρμα το προσπερνάει, πέφτει μέσα σε ένα χαντάκι. Το τρίτο άρμα ακινητοποιείται. Ξημέρωνε η 10η Σεπτεμβρίου. Ο Γερμανός διοικητής, ο οποίος ζούσε ακόμα, τώρα κοιμήθηκε πριν λίγα χρόνια, Χόφμαν, ζήτησε από τους κατοίκους ένα τρακτέρ για να τραβήξουν τα άρματα. Και τότε συνέβη κάτι θαυμαστό. Τα βαριά αυτά άρματα μετακινήθηκαν σαν άδεια σπιρτόκουτα. Ζήτησε ο διοικητής από τους κατοίκους να πάει στην εκκλησία που είχε προσπεράσει. Τον πήγανε στο ναό και βλέπει ο Γερμανός στην εικόνα του τέμπλου τη γυναίκα που τον σταμάτησε και ακινητοποίησε τα άρματα. Σώθηκε το χωριό. Να την τιμάτε, λέει, αυτή την γυναίκα. Από τότε δεν είναι το ότι κάθε 10 Σεπτεμβρίου πανηγυρίζει ο Ορχομενός, αλλά κάθε χρόνο ο Χόφμαν γέμιζε ένα πούλμαν Γερμανούς από τη Γερμανία και τους έφερνε στη Βιωτία, στην Πανήγυρη, να γνωρίσουν αυτή την γυναίκα που τους σταμάτησε. Δεν έζησε τότε η Παναγία. Μέσα από την Παναγία θα οδηγηθούμε στην πίστη μας. Μέσα από την Παναγία μαθαίνουμε όλες τις αλήθειες της πίστεώς μας.
Κανείς δεν μπορεί να φτάσει τον Χριστό αγνοώντας την Παναγία. Από τότε μέχρι τώρα. Έμαθα κάτι πιο πρόσφατο. Έγινε στη Γαλλία. Εκεί ήταν ένας Σύρος επιχειρηματίας, πλούσιος επιχειρηματίας, είχε υπηρέτες. Ένας υπηρέτης του, Μπασάμ Ασάφ, είναι το όνομά του. Ορθόδοξος χριστιανός της Συρίας. Στις 12 Αυγούστου 1988, ο Σύρος επιχειρηματίας, Μιχαήλ Μερές είναι το όνομά του, απουσίαζε και τηλεφώνησε στον Ασάφ που είχε μείνει σπίτι να κάνει τις απαραίτητες προετοιμασίες για να γιορτάσουν την εορτή της Κοιμήσεως. Ήταν 12 Αυγούστου, σε λίγο θα ήταν 15 Αυγούστος. Γιατί ο επιχειρηματίας είχε μέσα στο σπίτι, στη Γαλλία, ένα μικρό εκκλησάκι. Μέσα σε αυτό, ο πιστός υπηρέτης έκαψε θυμίαμα, θυμιάτισε, άναψε ακίμητη καντήλα, έβαλε άνθη στην Παναγία, τις οποίες υπάρχουν, λέει, εκεί πολλές εικόνες, όχι υπήρχαν, υπάρχουν, ακόμα εκεί είναι, και μετά προσευχήθηκε στην Παναγία για την οικογένειά του που μένει στη Συρία και για τον Κύριό του, το αφεντικό του, που τον αγαπά σαν πατέρα του. Την ώρα εκείνη ακριβώς που προσευχότανε, εμφανίζεται η Παναγία και του λέει: «Σε προστατεύω, είμαι μαζί σου, πάρε αυτό το δώρο». Την ίδια στιγμή ο Ασάφ ένιωσε να γεμίζουν τα χέρια του με ένα υγρό που είχε τη σύσταση και μύριζε σαν καθαρό λάδι, ελαιόλαδο. Όταν επέστρεψε ο Μερές στο Παρίσι, εκείνο το σπίτι που έγινε το θαύμα, και προτίμησε να κρατήσει, το έμαθε και προτίμησε να κρατήσει μυστικό το τι έγινε. Δεν θέλησε να το πει παραπέρα, να μαθευτεί παραπέρα. Αλλά το θαύμα όμως επαναλήφθηκε. Κάποια μέρα τα χέρια του υπηρέτη ξανάρχισαν να βγάζουν αυτό το θαυματουργό λάδι, το οποίο άρχισε να κάνει θεραπείες. Και επειδή ήταν Σύρος και είχε παρέα Σύρους και Λιβανέζους, τα πρώτα θαύματα γινόντουσαν σε Σύρους και σε Λιβανέζους. Τότε ο Μερές έδωσε συνέντευξη τύπου παρουσία του Μητροπολίτη Γαλλίας του Τωρινού. Ζει ο άνθρωπος ακόμα, Ιερεμίας. Και του εκπροσώπου του Πατριαρχείου Αντιοχίας στη Γαλλία, του Επισκόπου Γαβρίλη. Το θαύμα αυτό δεν έχει σταματήσει να γίνεται μέχρι σήμερα. Και όχι μόνο στο εκκλησιάκι εκεί του Μερέζ, αλλά και αλλού. Όταν ο Άσαφ, ο υπηρέτης, προσεύχεται ή συμμετέχει στη λειτουργία ή απλώς μνημονεύει το όνομα του Χριστού και της Παναγίας. Στις 17 Σεπτεμβρίου το 88, ο νεαρός αυτός υπηρέτης είχε πάει στην ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία που έχουμε στο Παρίσι, τον Άγιο Στέφανο, στην οδό Ζόρς Μπιζέιν. Άρχισε να αναβλύζει το λάδι από τα χέρια του επί 1 ώρα. Έτρεχε μέσα από τα χέρια του επί 1 ώρα το λάδι και να το βλέπουν όλος ο κόσμος. Ο Ασάφ είναι 30 χρονών, πολύ απλός και με καθαρή καρδιά. Παραμένει σε μεγάλη ταπείνωση και απλότητα και λέει πως κάθε φορά που συμβαίνει το θαύμα γεμίζει από ανίποτη χαρά. Πιστεύει μάλιστα ότι η ευλογία αυτή του Θεού ανήκει σε όλους. Στη συνέχεια ανέλαβε η επιστήμη να εξετάσει το περίεργο φαινόμενο. Τι κάνει αυτός εδώ? Ορίστηκε μια επιτροπή, της οποίας τα μέλη παρακολούθησαν το φαινόμενο 3 φορές, κατά τις οποίες συγκέντρωναν το εκρινόμενο έλαιο και το υπέβαλαν σε βιοχημικές αναλύσεις. Οι εξετάσεις αυτές έγιναν στο Εργαστήριο Βιοχημίας των Λιπηδίων του Νοσοκομείου Πιτιές Αλπερτιέρες στο Παρίσι από τον καθηγητή άγνωστο σε εμάς, σε Ελ Ντεζέν. Τα απορίσματα της Επιτροπής παρουσίασε στη δημοσιότητα
ο τωρινός, ο σημερινός Μητροπολίτης Ιερεμίας. Σύμφωνα με αυτά, το υγρό παρουσιάζει τη χαρακτηριστική σύσταση ενός φυτικού ελαίου. Είναι κάποιο λάδι που είναι φυτικό. Παρουσιάζει στοιχεία λιπιδικά, ιδιαιτέρως φυτοστερόλες, οι οποίες δεν υπάρχουν στο αίμα. Επιπλέον, είναι αδύνατον να συντεθούν από τον ανθρώπινο οργανισμό. Άρα είναι κάτι φυτικό. Αλλά υπάρχει όμως και ένα συστατικό, χολυστερίνη, το οποίο είναι συστατικό ζωικής προελεύσεως, το οποίο ουδέποτε συναντάται σε οποιοδήποτε ελαιόλαδο. Υπογραμμίζοντας το τελευταίο αυτό σημείο, η Επιτροπή συμπεραίνει ότι υπ' αυτές τις συνθήκες το υγρό δεν μπορεί να προέρχεται από κάποια εξωτερική παροχή ελαιολάδου. Βεβαιώνει επίσης η ίδια Επιτροπή την αναμφισβήτητη βελτίωση της υγείας 2 ατόμων, τα οποία ήταν μπροστά η Επιτροπή και μπορούσε να ελέγξει, που χρήστηκαν με το εκρινόμενο έλαιο από τα χέρια του Μπασάν Σαφ. Και η αναφορά της Επιτροπής καταλήγει ως εξής. Το γεγονός αυτό δεν επιδέχεται καμία φυσική ή λογική εξήγηση. Το δώρο της Παναγίας. Τα δώρα της Παναγίας. Από τότε μέχρι σήμερα. Πού είπαμε ότι αναφέρει ο Άγιος Ιωάννης, ο Ευαγγελιστής, στην Παναγία να εμφανίζεται για πρώτη φορά? Στο γάμο της Κανά. Στη χαρά των ανθρώπων. Εκεί που οι άνθρωποι γελάνε, γλεντάνε και χαίρονται. Και πού αλλού? Στην Σταύρωση. Θα μας συνοδεύει πάντα η Παναγία μας. Από την ώρα που θα αρχίσει η χαρά της ζωής μας, από την στιγμή που θα γεννηθούμε, ως την ώρα του θανάτου μας, θα είναι δίπλα μας. Μου είπε αυτός ο πατέρας που ανέφερα πιο μπροστά, αυτό από το οποίο έπαθα σοκ είναι το ότι όταν με κοίταξε η Παναγία, κατάλαβα ότι ήξερε τα πάντα για μένα. Λύθηκαν τα πόδια μου. Κατάλαβα ότι δεν της είχε ξεφύγει ο παραμικρός αναστεναγμός μου, η παραμικρότερη θλίψη μου. Ήτανε δίπλα μου και κοιτώντας με κατάλαβα ότι ήξερε τα πάντα για μένα. Εμείς την λέμε υψηλοτέρα των ουρανών, των Χερουβίμ και ενδοξωτέρα των Σεραφείμ. Εμείς την λέμε βασίλισσα των ουρανών. Εκείνη τι λέει? Ιδού η δούλη Κυρίου. Ο άγγελος της λέει χαίρε. Ιδού η δούλη Κυρίου. Αυτήν την οδό ταπεινώσεως μας δείχνει η Παναγία για να φτάσουμε ως το Πάσχα, το οποίο εύχομαι να το γιορτάσουμε και εδώ και εκεί, όταν έρθει η ευλογημένη ώρα να σταθούμε μπροστά στον Κύριο ημών Ιησού Χριστό και στην Παναγία Μητέρα Του. Εύχεστε καλό Πάσχα.